Σαφώς όλοι αυτοί οι σύνδεσμοι των οργανωμένων οπαδών, γιατί δεν είναι φύλαθλοι συγκεκριμένοι, λειτουργούν με ιεραρχία, υπάρχουν τα ψηλά κεφάλια, αυτοί που καθοδηγούν όλους τους υπολείπους. Είναι πραγματικά ένας στρατός, μόνο πως συγκεκριμένος ήταν στρατός δολοφόνων, εγκληματιών. Ναι, γιατί στη συγκεκριμένη περίπτωση έδρασαν ως εγκληματική οργάνωση. Βλέπουμε ότι υπάρχει ιεραρχία, ότι παίρνουν εντολές, ότι εκτελούν ακολουθούν συγκεκριμένα βήματα, μπαίνουν μετά μέσα στο γήπεδο. Φαίνεται ότι δεν το έχουν κάνει μια και δύο φορές, αλλά ότι υπάρχει ένας ουσιαστικά πολύ οργανωμένος στρατός. Σαφώς και είναι έτσι. Ακόμα και ο τρόπος που δέχτηκε την επίθεση τη Μυρία από 3-4 διαφορετικές μεριές δείχνει ότι υπήρχε οργάνωση η οποία δεν μπορεί να ήταν εκείνης της στιγμής. Ήταν προσχεδιασμένοι από κάποιους, οι οποίοι με τον τρόπο τους καθοδήγησαν τους υπολείπους από ποια μεριά θα επιτεθεί ο καθένας, τι ακριβώς θα ρίξει ο καθένας. Μόνος του λέει ο 18χρονος ότι εμένα μου δώσαν την ναυτική φωτοβολίδα, σε κάποιους άλλους προφανώς δώσαν τις εκρηκτικές μολότοφ, και αυτές έσκασαν πάρα πολλές δίπλα στη Δημιουργία, ακόμα και τη στιγμή που ήταν πεσμένος ο Γιώργος και προσπαθούσαν οι συνάδελφοι να του παράσουν πρώτες βοήθειες. Δίπλα του έσκασε εκρηκτική μολότοφ και ενδεχομένως από τα θράψματά της να προκλήθηκε η εσωτερική αιμορραγία που ήταν στο άλλο πόδι και την οποία όταν μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο τις πρώτες στιγμές δεν μπορούσαν να εντοπίσουν οι γιατροί. Ευτυχώς την εντόπισαν γρήγορα γιατί... Άρα μας λέτε λοιπόν ότι ενώ ο αστυνομικός ήταν χτυπημένος και οι συνάδελφοί του προσπαθούσαν να τον σώσουν, δεχτήκαν και άλλες μολότοφ εκρηκτικές αλλά και άλλες φωτοβολίδες την ώρα που προσπαθούσαν να σώσουν τον δικό τους άνθρωπο. Σαφώς έγινε κάτι τέτοιο. Αυτό μας περιγράφουν ο Δημηρίτης, με τον οποίο μίλησα εγώ προσωπικά το ίδιο βράδυ. Μας περιγράφει αυτό ακριβώς το πράγμα, ότι δεν μπορούσαν ούτε καν τις πρώτες βοήθειες. Δηλαδή, οι συγκεκριμένοι άνθρωποι θέλαν νεκρό. Επίσης, το ότι συνέχισαν τις επιθέσεις αυτές ήταν και ένας λόγος που ενδεχομένως το ασθενοφόρο να καθυστέρησε κάποια λεπτά να μπορεί να προσεγγίσει. Έχω μια ερώτηση τώρα. Έχετε ένα συνάδελφό σας στο νοσοκομείο, χαροπαλεύει, ένα πολύ νέο άνθρωπο. Είναι καιρός να πούμε αλήθειες. Θέλω να σας ρωτήσω, εσείς τους ξέρετε. Τι σας σταματά, γιατί δεν τους διαλύετε, φοβάστε κάτι, είναι κάποιοι που δεν σας επιτρέπουν να τους πιάσετε? Κοιτάξτε, όταν γίνονται τέτοιες επιθέσεις δεν είναι εύκολο να τους πιάσεις. Σε χτυπούν και φεύγουν. Δεν είναι εύκολο να τους πιάσεις, μπορεί να πιάσει ένα. Προχτές για πρώτη φορά έγινε κάτι το οποίο ούτε οι ίδιοι δεν περίμεναν και γι' αυτό ξαναμπήκαν μέσα ενδεχομένως και δεν απομακρύνθηκαν. Δόθηκε εντολή να αποκλειστεί ο χώρος και να προσαχθούν άπαντες. Οι καθοδηγητές έχουν προστάτες, έχουν ανθρώπους που προστατεύουν τον τάδε που είναι επικεφαλής. Σαφώς και θα. Και τι κάνουν οι προστάτες αυτοί, μπορεί να πάρουν ένα τηλέφωνο εσάς και να σας εκβιάσουν? Δεν θα πάρουν. Εμάς αν θα πάρουν σε άλλα επίπεδα. Ναι. Δεν θα πάρουν τον απλό αστυνομικό που είναι στον δρόμο, αλλά το θέμα δεν είναι. Το ζητούμενο είναι ότι με κάποιο τρόπο καταρχήν βλέπετε ότι κάθε φορά που συλλαμβάνονται. Το είδαμε και στην περίπτωση κάποιων που είχαν συλληφθεί για την περίπτωση της ανδροκρονίας του άτυπου φυλάου της ΑΕΚ. Ναι. Ότι πρωτοκλασσάτοι δικηγόροι αναλαμβάνουν την υπεράσπισή τους. Εσείς τι καταλαβαίνετε, κύριε Λάμπρου? Αυτό το παιδί που ο πατέρας του λέει ότι πήγαινε για να γίνει υδραυλικός, αν αύριο μεθαύριο δούμε να τον υπερασπίζεται ένας δικηγόρος που για να σας μιλήσει στο πρώτο ραντεβού ζητάει 5 και 10 χιλιάρικα, θα έχουν δοθεί από την οικογένεια του παιδιού αυτά τα λεφτά? Προφανώς και όχι. Να λέμε αλήθειες λοιπόν. Πιστεύετε ότι θα καταφέρουμε είτε με τα μέτρα που θα ληφθούν αύριο είτε με κάποιες άλλες ενέργειες να κόψουμε το κεφάλι της οπαδικής βίας, της λερναίας ύδρας που ονομάζεται οπαδική βία? Δεν νομίζω, δεν είμαι τόσο σίγουρος. Θέλει συστηματική δουλειά. Το να κλείσεις τελείως τα γήπεδα, δεν μπορεί να το κάνεις για πολύ καιρό. Γιατί στην ουσία τιμωρείς και απλό κόσμο ο οποίος δεν έχει καμία συμμετοχή. Αυτό, επειδή το πολιτικό κόστος θα είναι τεράστιο, δεν μπορεί να κρατήσει επί καιρού. Εσάς τη δουλειά σας αφήνουν να την κάνετε χωρίς να σας επηρεάζει κανείς? Όχι, σαφώς και όχι. Τι εννοεί? Καταρχήν, αν μας αφήνανε, εμείς έχουμε το πρώτο που έχουμε κάνει ξεκάθαρο είναι ότι η αστυνομία δεν έχει καμία δουλειά στα γήπεδα. Τα γήπεδα είναι χώροι που ανήκουν σε επιχειρηματίες. Σύμφωνοι, αλλά εσάς τη δουλειά σας, αυτό που λέτε είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν κάποιοι που σας λένε όπα μέχρι εδώ, μην πας πιο πέρα? Εντάξει, την ώρα της μάχης δεν μπορεί να σου πει κανείς τέτοιο πράγμα. Ξέρετε τι εννοώ και όλος ο κόσμος καταλαβαίνει. Όχι, την ώρα της μάχης δεν μπορεί να σου πει κάποιος τέτοιο πράγμα. Επειδή πήρε τόσα εμπειρία και έχω άπειρα τέτοια περιστατικά, την ώρα της μάχης δεν μπορεί να σου πει κάποιος κάτι. Το θέμα είναι πώς αντιμετωπίζεις μετά. Γι' αυτό σας είπα ότι προχτές για πρώτη φορά η μετά αντιμετώπιση ήταν αυτή που ήταν σωστή. Δηλαδή το ότι αποκλείστηκε με εντολή από πολύ ψηλά.